Hi guys, όπως βλέπετε σήμερα επιτέλους θα ξαναβγάλω βίντεο και εδώ πέρα έχω κατεβάσει το Stigward Legacy. Το είχα και πιο παλιά πριν ξεκινήσω να βγάζω βίντεο, αλλά το είχα βαρεθεί, γι' αυτό το είχα σβήσει και τώρα έσβησα όλα μου τα βίντεο παιχνίδια, επειδή θέλω να κατεβάσω από εδώ πέρα το Brawl Stars και κάτσε λίγο. Και έχω σβήσει όλα μου τα βίντεο παιχνίδια και περιμένετε λίγο να σας δείξω. Εδώ πέρα είναι το Brawl Stars, ωραία. Εγκατάσταση. Τώρα εδώ πέρα μου λέει ότι άμα σβήσω όλες μου τις εφαρμογές δεν φτάνει ο χώρος. Anyways. Wait λίγο. Δεν έχω ίντερνετ, λέει. Ένα λεπτό. Θέλω να δω λίγο κάτι για το Among Us, πόσο χώρο θέλει. Όντως, πού έχει πάει το ίντερνετ. Anyways, θα ξεκινήσω. Δεν έχω κάνει τίποτα, δεν το έχω ακουμπήσει. Πριν λίγη ώρα το κατέβασα. Ξέρω να παίζω. Δηλαδή είμαι καλός σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά για όσους δεν ξέρουν, θέλω να τους δείξω και ένα κόλπο στις αποστολές. Αλλά δεν... Παρέλειψη. Δεν θέλω να δω την ιστορία εδώ. Ωραία. Ναι. Μπορεί να μην μιλάω πολύ, επειδή δεν χρειάζεται να λέω πολλά πράγματα σε αυτό. Ναι, oh my gosh. Ναι. Θέλω άλλον έναν, όχι άλλον έναν μόνο, άλλους λίγους. Νομίζω 4 κάνουν για να... Θα βάλω και σε αστέρι άλλο. Okay, let's go. Όπα. Τι έγινε? Εντάξει, τίποτα. Εγώ θα βαρέω το άγαλμα. Easy. Όπα ρε, πώς πήρε τόσα διαμάντια. Οκ. Στην αρχή κάτι που είναι λίγο σπαστικό για μένα είναι ότι δεν μπορώ να αναβαθμίσω το σπαθί. Γι' αυτό αναβαθμίζω το ξώτη. Όχι, δεν θέλω να αγοράσω κάτι. Πάμε. Είναι έδρα. Καλά, anyway.
τόσο σπαστικό που εγώ δεν θέλω να κάνω. Οκ. Ξαναλέω, σε αυτό το βίντεο μπορεί να μην μιλάω και τόσο. Και στα βίντεο μου μπορεί να μην μιλάω και τόσο επειδή μπορεί να παίζω βιντεοπαιχνίδια και να μην ακούγεται και πολύ καλά επειδή δεν έχω και πολύ καλό. Δηλαδή, ο ήχος από το tablet μου δεν είναι καθόλου καλός. Και μπορεί να το δείτε κιόλας και σε άλλα μου βίντεο, άμα δείτε, αλλά δεν ξέρω άμα είναι και τόσο ωραία τα βίντεο μου, αλλά εγώ το βγάζω επειδή έτσι μ' αρέσει. Έλα, τίποτα. Σε κάποιον άλλο μιλούσα. Τι κάνω τόση ώρα? Γιατί δεν κάνω αυτό? Πάντως εγώ λέω ότι με το Steward Legacy θα πάρω πολύ περισσότερο views. Τώρα δεν παίρνω σχεδόν κανένα δηλαδή. Victory. Okay. Okay. Βασικά νομίζω guys αυτό ήταν το βίντεο. Το ξέρω, δεν ήταν κάτι το τρομερό. Ήταν απλά εγώ και έπαιζα στην Core Legacy. Αλλά ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, να έχετε μια πολύ ωραία μέρα και να χαμογελάτε. Bye.